μαγικό προϊόν και αγαπημένο μου, NAC Lifting Mist. Είναι ένα σπρέι που πραγματικά το έχω στη τσάντα μου. Τρέχω από το πρωί μέχρι το βράδυ, ξεκινάω με την Ελένη. Μετά την Ελένη η συνέχεια είναι εδώ πέρα στο workshop μου, να στήσουμε τα βίντεο και όλα αυτά, και καταλαβαίνετε ότι μετά έχω και event, τρέχω όλη μέρα. Είναι ένα προϊόν το οποίο δεν λείπει από τη τσάντα μου. Όπως καταλαβαίνετε, όταν έχω τόσο δύσκολες μέρες, από το πρωί ξεκινάω με αυτό. Το οποίο τι κάνει, είναι σχεδιασμένο για ταχεία εξάλειψη της κόπωσης και της έλλειψης ύπνου. Μη σας φαίνεται πολύ περίεργο αυτό. Όντως, όταν θα το χρησιμοποιήσετε, θα δείτε ότι αμέσως το πρόσωπο φαίνεται πολύ πιο ξεκούραστο. Έχει άμεση βελτίωση της εμφάνισης του δέρματος, δίνει ένα boost έτσι ξεκούρασης. Δεν μπορώ να σας το εξηγήσω διαφορετικά. Είναι αντιγυραντικό. Όπως σας είπα, εφαρμόζεται σε καθαρό δέρμα, αλλά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και κατά τη διάρκεια της ημέρας. Είναι σπρέι, το ρίχνουμε έτσι πάνω από το μακιγιάζ και μας δίνει πάλι ένα boost αναζωογόνησης και φρεσκάδας.